σημαίνει να ζει κανείς υποπίεση, όταν όλα γύρω σου παράγουν μια τρομερά έντονη πίεση. Μιλάω για το άγχος και την αγωνία ή τις καθημερινές τριβές και τις προκλήσεις που μπορούν να ταλανίσουν ένα άτομο ή μια κοινωνία. Μιλάω για την πίεση. Την πίεση που έρχεται από ένα μήνυμα, γενικευμένο μήνυμα, από πάρα πολλούς πομπούς, ότι ο κόσμος καταραίει. Ένας πυρηνικός τρόμος, μια τεχνολογία που δεν γίνεται πάντα αντιληπτή από τον ανθρώπινο ψυχισμό και ναι, αυτή τη γενικότερη αίσθηση της πίεσης. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για το Grace Under Pressure, δίσκο στον Rush 1984. Οι Rush μέσα από αυτό το δίσκο δεν φωνάζουμε, δεν έχουμε νιτσεϊκή φωνή εδώ, έχουμε όμως μία πιο ντελικάτη και αθόρυβη, πολύ έντονη, παραγωγή σκέψεων που μπορούν να τρίξουν τα θεμέλια του εύθραστου ανθρώπινου ψυχισμού και κόσμου. Λοιπόν, δύο κουβέντες σχετικά με τη γνωριμία μου με το άλμπουμ. Εγώ γνώρισα τους Rush όταν ήμουν μαθητής στο Λύκειο. Διάβαζα για τους Rush στον Valhammer. Είχα έτσι ενθουσιαστεί με το φαινόμενο Rush χωρίς να έχω ακούσει και κάποιος μου έγραψε έτσι ένα DVD με κάποιους δίσκους, πρώτους δίσκους, θυμάμαι, 7 δίσκους, δεν θυμάμαι, και τους άκουγα, θυμάμαι, ξέρει, είχα ενθουσιαστεί. Πραγματικά ήταν αποκάλυψη η γνωριμία μου με αυτή την μπάντα. Ωστόσο, σε αυτή την αποκάλυψη και σε αυτό το έτσι, δέσιμο με τους Rush και την πρόταση, την ηχητική που έφτανε στα αυτιά μου, δεν είχα ακούσει το συγκεκριμένο άλμπουμ, γιατί δεν ήταν εκεί. Οπότε, όταν τέλειωσα το σχολείο και έτσι αποφάσισα να ψάξω και τι έχουν κάνει Rush πέρα από τα albums που ήξερα εγώ, τα οποία νομίζω έφταναν μέχρι το Moving Pictures, νομίζω. Εν πάση περιπτώσει, ήρθε κάποια στιγμή στα χέρια μου το album, ήμουν πολύ σκεπτικός και ίσως διστακτικός, διότι είχα διαβάσει πράγματα για το Grace Under Pressure και είχα κάπου ακούσει ότι οι Rush έχουν πάει σε μια πιο pop προσέγγιση, πιο digital ηχητική διάθεση. Δεν είχαν αυτό το περιπετειώδες ύφος στο prog rock τους. Εντάξει, μας πάρα πολύ περιπετειώδης και έτσι λογοτεχνική πλευρά των Rush. Τη λατρεύω, αλλά εν τέλει ούτε το ότι υπήρξε μια πιο pop κατεύθυνση ήταν τελικά αντικείμενο προβληματισμού ή κάτι διφορούμενο, ούτε το πιο digital ύφος. Εντάξει, είναι ηχητικές προτάσεις αυτές που στο κάτω-κάτω της γραφής δεν φεύγουν ποτέ από τον πυρήνα της ηχητικής σου πρότασης, άσχετα από τον πλουραλισμό ή τις διαφορετικές γωνίες που αποφασίζουν να φωτίσουν με την εκάστοτε δημιουργία τους. Τέλος πάντων, το άκουσα το άλμπουμ και μου άρεσε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δεν θεωρώ ότι είναι εύκολο για ένα δίσκο που διαδέχεται αυτό το σερί και ειδικά άμα μιλάμε για τους Rush των early 80s. Εντάξει τώρα, Permanent Waves, Moving Pictures, Signals, τώρα μιλάμε για τεράστιους δίσκους. Δεν τους διαδέχεσαι εύκολα αυτούς τους δίσκους, αλλά είναι πολύ άδικο να βάλουμε το Grace Under Pressure στη ζυγαριά. Δεν υπάρχει λόγος να μπει ζυγαριά. Το αγάπησα το άλμπουμ και το αγάπησα κυρίως γιατί μου έδινε πράγματα τα οποία δεν είναι απαραίτητο τα είχα βρει στις προηγούμενες κυκλοφορίες των Rush, άσχετα από τις προσωπικές προτιμήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ εδώ τους φίλους μου, τον Παναγιώτη και την Έφη που μου το έκαναν δώρο. Τα έχω πάρει όλα τα άλμπουμ των Rush σε CD, αλλά βινίλιο είναι λίγο δύσκολο να βρεις. Αυτή είναι μια αμερικάνικη κόπια, 1984 Polygram είναι και έχει ένα υπέροχο εξώφυλλο. Θα μιλήσουμε για το εξώφυλλο, θα δώσουμε τη δέουσα δικαιοσύνη στο εξώφυλλο. Θα το βγάλω και από εδώ. Αλλά πριν από αυτό, πάμε λίγο να μιλήσουμε για το δίσκο μουσικά. Πριν πιάσουμε τα φιλοσοφικά τμήματα. Εντάξει, πράγματι, εδώ έχουμε ένα πιο pop,
πιο έτσι, radio friendly και πιο μηχανικό αισθητήριο στην μπάντα. Έχουμε synths, έχουμε μπιτάκια πιο φιλικά στο αυτί. Ωστόσο παντού στο δίσκο υπάρχουν έτσι αυτά μικρά ηχοτοπία, σε κάθε μέρος έτσι, του άλμπουμ, σε κάθε γωνία κρύβονται έτσι, ήχοι που τριγκάρουν το αυτί και τη φαντασία. Έχουμε ένα λιγότερο χεράτο Neil Peart. Εγώ λατρεύω τον Neil Peart. Ο Neil Peart είναι στους τρεις αγαπημένους μου drummer ever. Και ένας από τους λόγους είναι ο τρόπος με τον οποίο αξιοποιεί τα μέτρα με τα χέρια. Όχι ότι δεν έχει τέτοια πράγματα εδώ, προφανώς και έχει. Απλά λιγότερο από προηγούμενες δουλειές. Μπάσο παντού και ένα μπάσο το οποίο πρωταγωνιστεί με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Οι κιθάρες είναι πιο πίσω στην παραγωγή, που και πάλι υπάρχουν ενδιαφέρουσες κιθάρες και δεν είναι ότι ο δίσκος δεν είναι περιπετειώδης με την ρας έννοια του όρου, αλλά τον μπάσο πρωταγωνιστεί πάρα πολύ εδώ. Μεστή απόδοση, χαζεύει σε σημεία με το τι παίζουν, αλλά πολύ μεστή απόδοση, με μια προτεραιότητα στον ήχο, ο οποίος συνοδεύει μια πιο απλή, όχι απλοϊκή, συνθετική πρόταση. Αυτό είναι το Grace Under Pressure. Ναι, είναι πιο pop, δεν θεωρώ ότι υπάρχει τίποτα κακό σε αυτό. Και έχω μια μεγάλη δυναμία και στα synths εγώ, οπότε όταν χρησιμοποιούνται σωστά, όταν χρησιμοποιούνται με τρόπο που μου κάνει στο αυτί, μπορούμε να μιλήσουμε για έτσι, τεράστιο κατόρθωμα αισθητικής κατασκευής στη σύνθεση. Λοιπόν, η Χάρα, ο ήχος, και έχει και πολύ ωραίο το βινίλιο, η Χάρα, γενικά η αισθητική των ώρας είναι top, η επιλογή ρυθμών είναι κομμένη και ραμμένη σε ένα πιο άμεσο αποτέλεσμα, για ένα πιο άμεσο αποτέλεσμα. Οι δυναμικές στα τραγούδια είναι επίσης εντυπωσιακές, δηλαδή μιλάμε για παραγωγή και σύνθεση που ξεκινάει από ένα σημείο και φτάνει κάπου με τα κρεσέντο και τις εναλλαγές δυναμικών να είναι παντού. Δεν χρειάζεται δηλαδή να γράφουν με την λογοτεχνική πηξίδα για να έχεις τις δυναμικές και τέτοια escalations. Ακόμα και εδώ είναι παντού. Άμα κάτσεις κανείς προσεκτικά και ακούσει το δίσκο, οι δρόμοι του δίσκου έχουν πάρα πολλές διακλαδώσεις και πάρα πολλές κορυφές και πάρα πολλές πτώσεις που κάνει το άλμπουμ μουσικά πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχουμε ένα και κάτι mini jump στο τέλος του Distant Early Warning, κάτι crescendo στο τέλος του τραγουδιών, grande παραγωγή. Τέλος πάντων, το άλμπουμ ξεκινάει με το Distant Early Warning, το οποίο Distant Early Warning πέρα από τα jump στο τέλος και τα grande crescendo έχει παντού λεπτομέρειες με synths. Έχει πάρα πολύ tasty ρυθμούς, δηλαδή μια pop πρόταση στον Rush είναι ρυθμική, δεν είναι μελλοντική η αισθητική στο θέμα synths και στο θέμα χαλιά από πίσω και έτσι πιο ραδιοφωνικός ήχος. Και οι ρυθμοί είναι πάρα πολύ έτσι, γοητευτικοί, να το πω. Έχουμε το After Image μετά. Το After Image είναι ένα τραγούδι το οποίο είναι πολύ μελαγχολικό. Εγώ θυμάμαι όταν το είχα πρώτο ακούσει, μου έχει μείνει η πρώτη ακρόαση το After Image, διότι μπήκε το κομμάτι και χωρίς να ξέρω γιατί μιλάει, δεν διάβαζα τους στίχους παράλληλα, μου έβγαλε μια μελαγχολία, ενώ δεν είναι αργό το τραγούδι. Ήταν μελαγχολία που γεννιόταν κυρίως μέσα από κάποια μινόρεα, από κάποια τέλος πάντων μια νυχτερινή, μια νουάρ, urban ατμόσφαιρα, έτσι, νίον φώτα, μια αισθητική πόλης, αλλά παράλληλα μια μοναξιά. Δηλαδή, κινηματογραφικά, να το περιγράψω, είναι ένα urban πλαίσιο με τα φώτα και τους δρόμους και το θόρυβο και παράλληλα ένας μοναχικός άνθρωπος να σκέφτεται καθώς περπατάει σε αυτού του είδους το τοπίο. Είναι πάρα πολύ τοπίο πόλη στο After Image. Είναι αλλαγές πολλές στους ρυθμούς, εξυπηρετείται το ξεδίπλωμα του τραγουδιού, δηλαδή όλα είναι κομμένα και ραμμένα με βάση το σχέδιο.
θα μιλήσουμε για τους στίχους μετά. Και φτάνουμε στο Red Sector, το οποίο Red Sector είναι ένα φανταστικό κομμάτι, έτσι μιλάει για ένα έτσι, δύσκολο θέμα, αλλά έχει πάρα πολύ γλυκά hi-hats, έχει πάρα πολύ γλυκό ήχο, έχει μια minimal προσέγγιση, όχι απλοϊκή, minimal, με παντού πάλι λεπτομέρειες, έτσι, λεπτεπίλεπτων ήχων, progressive επί της ουσίας τέλος πάντων. Για να φτάσουμε στο Enemy Within, το Enemy Within είναι ένα από τα αγαπημένα μου τραγούδια του άλμπουμ και νομίζω ότι ένας από τους λόγους είναι κάποια φανταστικά synths που έχει στα breaks του τραγουδιού. Κάποια synths που έτσι επιβάλλονται, αλλά είναι πάρα πολύ ατμοσφαιρικά και πάρα πολύ pop παράλληλα. Δηλαδή, είναι μια soundtrack αίσθηση, πολύ φιλική στο αυτί, πολύ γλυκιά για το αυτί και έτσι όλα αυτά τα chord progressions και τα αρμόνια κάνουν εκεί στο τέλος ένα crescendo. Τα βλέπεις όλα με το Enemy Within. Είναι ένα εσωτερικό τραγούδι και παράλληλα τόσο προσιτό στο αυτί που σου δημιουργεί την David Lynch αίσθηση ότι αυτό κάπου το έχω ξαναακούσει, μια déjà vu κατάσταση, αλλά χωρίς τη μελαγχολία που διέπει το δίσκο ατμοσφαιρικά. Εδώ είναι κάτι άλλο, υπάρχει κάτι πιο nostalgic, κάτι διαφορετικό στον ήχο. Σαν Body Electric, Kid Glows, Red Lenses, τώρα όλα τα τραγούδια αυτά είναι super. Παίζουν και κάτι ψυχεδέλης εκεί στο Body Electric. Έχει και ένα στίχο που θα τον εξηγήσουμε μετά, αλλά η μουσική έρχεται και τον κάνει elevate, τον εξυψώνει το στίχο στο Body Electric. Πολύ προσεκτικά χτισήματα γενικά στις δομές. Το Between the Wheels στο τέλος, grande μπάσο, γενικότερα η παραγωγή είναι μπάσο παραγωγή. Πάλι εκπληκτικά παίξηματα. Έχει κάποια έξυπνα εκεί hooks στο Between the Wheels που το κάνουν έτσι πιο memorable. Και μπορεί να έχουμε αυτή την poppy προσέγγιση του άλμπουμ, αλλά τα παίξηματα στο συγκεκριμένο τραγούδι και στο συγκεκριμένο τραγούδι εντάξει, σου δείχνουν ότι βρίσκεται σε ίστρο η μπάντα. Δηλαδή δεν βάζουμε νερό στο κρασί μας για να μας παίξει το ραδιόφωνο με κόστος του τι μας αρέσει να κάνουμε μουσικά. Απλά η παραγωγή τα κρύβει κάπως αυτά. Θέλει μια προσεκτική αυτιά, για να γίνουν αντιληπτά όταν τα συγκρίνουμε με το τι έκαναν οι Rush σε προηγούμενους δίσκους, αν και για μένα η όλη αυτή η κατάσταση έχει κάπως ξεκινήσει και το Signals. Εν πάση περιπτώσει. Μουσικά λοιπόν έχουμε μια φανταστική πρόταση. Πήγε τρένο ο δίσκος εμπορικά. Εγώ διάβαζα δηλαδή κάτι σκεπτικιστικές κριτικές, κάτι έτσι, μια γκρίνια την οποία δεν την κρίνω αντικειμενικά, διότι το να μην σου αρέσει ένας δίσκος είναι πάρα πολύ φυσιολογικό και το να γκρινιάξει ένα δίσκο που σου αρέσει είναι επίσης πάρα πολύ φυσιολογικό. Δεν χρειάζεται τώρα να βάλουμε και λογοκρισία στην γκρίνια, αλλά νομίζω ότι όσο περνάει ο καιρός με μια πιο νυφάλια προσέγγιση του δεν περιμένω το νέο Rush μέσα σε ένα χρόνο, αλλά το ακούω σαν δείγμα μιας δισκογραφίας, είναι διαμάντη και έχει τη δική του τέλος πάντων θέση στην διάθεση του ακροατή. Όταν θέλει ο ακροατής να ακούσει κάτι τέτοιο, στο έχουν οι Rush, στο έχουν απλόχερα. Εν πάση περιπτώσει, πολύ αγαπημένος δίσκος. Το After Image και το Enemy Within είναι νομίζω τα αγαπημένα μου κομμάτια στο άλμπουμ. Θεωρώ ότι ειδικά οι dreamy λεπτομέρειες του Enemy Within είναι σεμιναριακού επίπεδου songwriting και θεωρώ ότι οι Dream Theater έχουν κάνει πολύ σεμινάριο στο συγκεκριμένο άλμπουμ. Εν πάση περιπτώσει, ένα ηχητικό αποτέλεσμα που μου κάνει σε τεράστιο βαθμό και απογειώνεται νομίζω όταν μπει στο ολιστικό πλαίσιο του στίχος, ήχος, αισθητική, στίχος, σύνθεση, αισθητική. Όταν το προσέγγισα και έτσι, όταν έκατσα να διαβάσω τους στίχους, όταν έκατσα να σκεφτώ πάνω σε αυτό, όταν έκατσα να ψάξω για συγκεκριμένα τραγούδια, αν υπήρχαν κάποιες συνεντεύξεις ή δηλώσεις, μου αποκαλύφθηκε το άλμπουμ. Όπως γίνεται συνήθως στους περισσότερους δίσκους, γιατί εντάξει, στην εποχή της ταχύτατης πληροφορίας πολλές φορές
χάνεται ο έλεγχος και η, τέλος πάντων, σύνδεση στο σφαιρικό κομμάτι μιας δημιουργίας. Πιάνουμε τον ήχο, πιάνουμε τη μουσική, μπορεί να πιάσουμε το στίχο, αλλά αυτό το ξεψάχνισμα δεν είναι και εύκολο και δεν το λέω επικριτικά. Και εγώ το παθαίνω, έτσι θέλω να ακούσω μουσική, πολλές φορές ακούω μια νέα κυκλοφορία, μπορεί να με ενθουσιάσει, αλλά μπορεί να μην κάτσω να την ξεψαχνίσω τόσο, γιατί οι ρυθμοί της ζωής και της καθημερινότητας και η πληροφορία και η, τέλος πάντων, πρόσβαση σε τέχνη είναι έτσι πολύ μεγαλύτερη πλέον. Εν πάση περιπτώσει, όταν όμως μπορούμε να βουτήξουμε στα βαθιά, νομίζω ότι αποκομίζουμε πολλά περισσότερα πράγματα και εγώ προσωπικά, που όπως είπα μου άρεσε το άλμπουμ, εξ αρχής μου άρεσε το άλμπουμ, ανακάλυψα πολλά στρώματα βάθους και ενδιαφέροντος μέσω της πιο, έτσι, ολιστικής ενασχόλησης. Λοιπόν, πάμε τώρα για το κομμάτι της φιλοσοφίας του δίσκου. Καταρχάς, ο δίσκος έχει ως δομικό συστατικό την πίεση. Αλλά όταν λέω πίεση, εννοώ την πίεση που προκύπτει από μια red alert κατάσταση στον κόσμο. Είναι 1984, έτσι. 1984 έχουμε το δεύτερο κύμα του ψυχρού πολέμου, Second Cold War όπως το λέμε, με τις προσπάθειες διαπραγμάτευσης και αφοπλισμών που είχαν πάει σχετικά καλά στα 70s με τις SALT Treaties να καταραίουν. Έχουμε την περιπέτεια στο Αφγανιστάν και τις επιχειρήσεις Σοβιετικής Ένωσης εκεί. Παράλληλα έχουμε το Ρίγκαν στην Αμερική, ο οποίος έχει υιοθετήσει ένα δόγμα εξωτερικής πολιτικής πολύ πιο, έτσι, σκληρό και πολύ πιο κοντά στις πρώτες μέρες του ψυχρού πολέμου, με πάρα πολλές επενδύσεις σε εξοπλισμούς και κάποια έτσι τρελά πυρηνικά προγράμματα, Star Wars program κτλ. Όπως καταλαβαίνετε, μιλάμε για ένα κόσμο που έχει αποδεχτεί ότι ζούμε σε ένα διπολικό σύστημα, το οποίο ανα πάσα στιγμή μπορεί να τα τεινάξει όλα στον αέρα. Είχε αποδεχτεί ο κόσμος αυτή την κατάσταση. Το πλαίσιο της εποχής ήταν αυτό. Και αυτό το red alert λοιπόν που υπάρχει παντού, watching from satellite σου λένε οι Rush, the truth is not the truth όμως, δηλαδή σου λένε ότι ωραία, μας έχουν περάσει μια αλήθεια για αυτόν τον τρόμο, τον υπαρξιακό, από την πυρηνική απειλή και την εύθραυστη ισορροπία δυνάμεων, που εντάξει, μας έχει καθορίσει τη ζωή αυτό το πράγμα, αλλά δεν είναι απαραίτητο ότι αυτό είναι και η αλήθεια που μπορεί ο άνθρωπος να προσπαθεί να ανακαλύψει τη ζωή. Σε μια φουκοϊκή προσέγγιση εδώ και το τι σημαίνει παραγωγή των νέων με news, η παραγωγή της κατασκευή της πραγματικότητας και το πόσο αληθή είναι κάποια πράγματα ή όχι και από πού προέρχονται αυτές οι πληροφορίες, ποιοι είναι οι πομποί. Γεγονός είναι ότι ο δέκτης νιώθει την πίεση να του τρυπάει το μυαλό. Η πληροφορία υπάρχει παντού, αλλά δεν εμπιστεύεσαι τίποτα. Αυτή είναι η Second Cold War πραγματικότητα στην οποία γεννιέται ο δίσκος και στην οποία τα Red Alerts είναι, τέλος πάντων, καμπάνες. Δεν υπάρχουν γεγονότα, μόνο ερμηνείες. Δεν θυμάμαι πώς ακριβώς το πονίτσε, νομίζω ότι ναι. Δεν υπάρχουν πραγματικά φαινόμενα παρά μόνο μία ερμηνεία φαινομένων. Νομίζω έτσι είναι η μετάφραση της λέξης. Γενικότερα, όταν οι Ράσου λένε ότι the truth is not the truth, έχουν αγγίξει αυτό το concept, ότι η ερμηνεία της κατάστασης στον κόσμο μας έχει τρελάνει στην πίεση. Η ερμηνεία ότι ο διπολικός κόσμος της πυρηνικής ισορροπίας και της συνεχούς ανασφάλειας είναι και η πραγματικότητα. Η ερμηνεία αυτή είναι που δημιουργεί την πίεση και τους κόκκινους συναγερμούς. Όχι ότι δεν υπήρχε η ανασφάλεια, όχι ότι δεν υπήρχε
η αντιπαλότητα, όχι ότι δεν ήταν εύθραυστα τα πράγματα και ήταν μια φαντασία, ωστόσο ο τρόπος με τον οποίο ερμηνεύεται αυτή η πραγματικότητα, η εύθραυστη πραγματικότητα, και ο τρόπος που επικοινωνείται αυτή η πραγματικότητα δημιουργεί μια πίεση η οποία έχει τρομακτικά αρνητικό αντίκτυπο στον άνθρωπο. Το έχουμε ζήσει και το ζούμε κι εμείς. Δεν είναι κάτι το οποίο τελειώνει με τον ψυχροπόλεμο αυτό. Αυτό είναι γενικότερα ένα φαινόμενο στην εποχή της πληροφορίας και στην εποχή των κατασκευών ασφάλειας, ανασφάλειας, φόβου κτλ. Είναι κάτι το οποίο περνάει στο δίσκο, όχι μόνο στο πρώτο κομμάτι. Απλά έχει ένα πολύ ενδιαφέρον μέσα σε αυτή την διάθεση της κριτικής διάθεσης, αυτό το Red Alert, υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα πινελιά. Σε κάποιο στίχο λέει ότι παρόλα αυτά σε όλη αυτή την παράνοια I worry about you. Σε έναν κόσμο που έτσι όλα καταραίουν και όλα είναι υποκατάρρευση και υπό ένα καθεστώς τρόμου που κατασκευάζεται χωρίς να ξέρουμε απαραίτητα τι είναι αλήθεια και τι όχι, το να νοιάσει για κάποιον μπορεί να μην είναι η λύση στα προβλήματα, αλλά είναι ίσως ο μόνος τρόπος να βρεις το νόημα και τη σημασία. Μια πολύ κούντερα, πολύ Μίλαν Κούντερα φράση και αισθητική, να διαβάσει κανείς τα βιβλία του Κούντερα, ειδικά το Γελί Έρωτος και το βιβλίο του Γέλιου και της Λύθης, που έχουν έτσι ψυχροπολεμικό υπόβαθρο και θεμέλιο, παρατηρεί αυτές τις λεπτές ανθρώπινες εξάρσεις απέναντι σε αυτή την πραγματικότητα, με απλές σχέσεις και συναισθήματα τα οποία πολλές φορές κατακλείζουν ένα άτομο το οποίο υποφέρει από άλλες συνθήκες. I worry about you. Δηλαδή, μπορεί να πεθάνουμε όλοι από πυρηνικό πόλεμο αύριο, αλλά στο τέλος της μέρας νομίζω ότι η μεγαλύτερη μου ανασφάλεια και παράλληλα ίσως το μεγαλύτερο μου όπλο είναι ότι με νοιάζει ένας άλλος άνθρωπος. Ερωτικά, φιλικά, δεν έχει καμία σημασία το πώς το εννοούν στο σύντομο κομμάτι. Θα πούμε στο After Image. Όπως είπα και προηγουμένως, το After Image μου έβγαλε μια τρομερή μελαγχολία, ασχέτως αν το τραγούδι δεν είναι ένα ήρεμο τραγούδι το οποίο προτάσει το συναίσθημα. Είναι ένα τραγούδι όμως που διάβασα μετά ότι γράφτηκε από τον Neil Peart τη στίχη ως τέλος πάντων απόρρια του θανάτου του Robbie Willan, που ήταν ένας φίλος της μπάντας, νομίζω ήταν μουσικός, ήταν τεχνικός ήχου, τέλος πάντων δεν θυμάμαι, αλλά πέθανε ο άνθρωπος, νομίζω ξαφνικά. Και ο Neil Peart γράφει το τραγούδι, το οποίο δεν πραγματεύεται το θάνατο, πραγματεύεται αυτό που μένει όταν κάποιος φεύγει. Δηλαδή, οι επικούροι φιλόσοφοι σου λένε ότι δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι για το θάνατο, διότι όπου είναι ο θάνατος δεν είσαι εσύ και όπου είσαι εσύ δεν είναι ο θάνατος. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι υπάρχουν άλλοι οι οποίοι δεν πεθαίνουν, υπάρχουν άλλοι οι οποίοι βιώνουν την απώλεια. Και ο Neil Peart γράφει εδώ στίχους, όχι με επικουρικό μανδύα, με πιο στοικό μανδύα. Ότι στο τέλος της ημέρας αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι ο τρόπος που εσύ θα διαχειριστείς τα πράγματα και η φρόνηση που θα δείξεις στη διαχείριση των πραγμάτων. Και η στίχη αυτή, I feel the way you would, ο Neil Peart λέει I feel the way you would, πιστεύει ότι μπορεί να νιώσει τον τρόπο που θα ένιωθε ο άνθρωπος που έχει φύγει, διότι υπάρχει μια αλληλοδιαμόρφωση. Αυτός που φεύγει δεν φεύγει ποτέ, γιατί έχει αφήσει ένα αποτύπωμα ανεξίτηλο στις ζωές των υπολείπων, το οποίο επίσης λέγεται στο τραγούδι. Οπότε, ενώ ο Neil Peart βγάζει την πικρία του ότι χάθηκε ένας άνθρωπος που δεν θα ήθελα να έχει χαθεί, το διαχειρίζεται αυτό μέσα από μια αντίληψη ότι υπάρχει αυτός ο άνθρωπος, όχι σαν αηλοφάντασμα, αλλά υπάρχει μέσω αυτού που έδωσε σε μένα. Γι' αυτό και τώρα μπορώ να καταλάβω ακόμα και τον τρόπο που θα ένιωθες, που θα σκεφτόσουν. Τέλος πάντων, και ναι, έχει αυτό το μελαγχολικό ενδιαφέρον. Ναι, πραγματεύεται ένα θέμα πάρα πολύ δύσκολο με έναν τρόπο που αισθάνομαι ότι είναι πολύ ανθρώπινος και παράλληλα δένει άρτια με το μουσικό κομμάτι του συγκεκριμένου τραγουδιού. Τώρα, δεν θα τα πάρω με τη σειρά τα τραγούδια, θα τα πάμε λίγο όπως μου έρχεται στο μυαλό, γιατί δεν έχω script.
Ε, Όπως είπα, μαζί με αυτό το τραγούδι, το αγαπημένο μου του δίσκου, το νούμερο ένα μου, είναι το The Enemy Within. Το The Enemy Within είναι ένα τραγούδι το οποίο πέραν της μουσικής ιδιοφυΐας του, νομίζω κορυφώνει όλο αυτό το υπαρξιακό άγχος της πίεσης μιας πραγματικότητας που οι πομποί βομβαρδίζουν το δέκτη με εσχατολογικής φύσεως καταστροφολογία και φόβο και τρόμο. Κορυφώνει το νομίζω αυτό στο The Enemy Within, διότι στο Enemy Within σου λέει ότι αυτό το άγχος, αυτή η παράνοια, ακόμα και όταν είσαι ήρεμος, ακόμα και όταν έχεις κανονίσει να κάνεις κάτι όμορφο, που επί της ουσίας δεν υπάρχει λόγος να ταράζεσαι, να φρικάρεις. Έχεις επιτρέψει, ο εαυτός σου έχει επιτρέψει τόσο πολύ στο βομβαρδισμό πληροφοριών να απορροφηθούν από μέσα σου, που δεν μπορείς πλέον να ηρεμήσεις ακόμα και όταν όλα είναι ήσυχα, ακόμα και όταν όλα είναι όπως θα ήθελες να είναι. Δεν μπορείς να αφεθείς εκεί. Έχεις δηλητηριαστεί. Ο φόβος δεν σε καταστρέφει επειδή υπάρχει, αλλά επειδή τον πιστεύεις, τον έχεις πιστέψει, και το κάνει μια κριτική ο στίχος στο πώς και ο άνθρωπος και οι κοινωνίες επιτρέπουν στο βομβαρδισμό αυτόν να φυτρώσει σαν καρπός, αντί να σαπίσει και να αποδομηθεί. I'm not giving in to security under pressure, λέει κάποια στιγμή στο The Enemy Within, προσπαθώντας να αφυπνίσει τον άνθρωπο που έχει επιτρέψει σε όλη αυτή την παράνοια να τον καθορίσει. I'm not giving in to security under pressure. Λοιπόν, ουσιαστικά μια κραυγή ότι δεν θα επιτρέψω σε αυτή την πίεση που στο όνομα της ασφάλειας με έχει κάνει να φοβάμαι την ώρα και τη στιγμή που αναπνέω. Εδώ έχουμε αυτό το θα ζήσω ακόμα και αν φοβάμαι. Είναι ένα θέμα που έχει απασχολήσει την δυτική σκέψη για πάρα πολλούς αιώνες και αποτελεί και ένα από τα θεμελιώδη debate μεταξύ του πρώιμου διαφωτισμού και τέλος πάντων των διαφορετικών τρόπων σκέψης, των κοινωνικών συμβολέων. Όταν ο Χόμπς σου έλεγε ότι πουλάς την ελευθερία για να αγοράσεις ασφάλεια, διότι χωρίς την ασφάλεια δεν μπορείς να κάνεις κάτι την ελευθερία σου, θα υποφέρεις. Έχεις την άλλη πλευρά του Λοκ, ας πούμε, που σου λέει ότι δεν μπορείς να πουλάς την ελευθερία για ασφάλεια, διότι η ασφάλεια πρέπει να υπάρχει μόνο αν προστατεύει την ελευθερία σου. Δηλαδή, δεν έχει λόγο, δεν έχει νόημα να πουλάς την ελευθερία σου. Και αυτό το θα ζήσω ακόμα και αν φοβάμαι είναι μια κατακλείδα που προέρχεται από πολλούς διαφορετικούς φιλοσοφικούς δρόμους και διαφορετικούς μεταξύ τους, αλλά είναι μια κοινή συνιστόσα σε όλους αυτούς, σε δρόμους που μπορούν να μην συνδέονται σε άλλα ζητήματα και να έχουν βασικές διαφωνίες. Εκεί υπάρχει μια σύμπνοια. Σε αυτό το ζωή, όχι απλά επιβίωση. Και ότι η ασφάλεια δεν μπορεί να είναι το α και το ω. Και αυτός ο βομβαρδισμός πληροφοριών που σε κάνει να τρέμεις την ώρα και τη στιγμή που υπάρχεις, βασίζεται στην κατασκευή αυτού του συναισθήματος. Ότι αν έχω ασφάλεια, τουλάχιστον θα γλιτώσω από την φρίκη της πίεσης που δέχομαι καθημερινά. Οι ΡΑΣ σου λένε ότι δεν γλιτώνεις και πολύ από αυτή την πίεση, γιατί αυτή η πίεση έχει δηλητηριάσει τόσο πολύ μέσα σου, που ακόμα και όταν δεν υπάρχει λόγος να φοβάσαι, σε μια κατάσταση παράνοιας, σε μια κατάσταση μια αποδοχής των θετικών στοιχείων που μπορεί να σου προσφέρει η ζωή, που μπορεί και εσύ να προσπαθείς να δράξεις, αλλά δεν μπορείς. Λοιπόν, έχουμε μετά τώρα μου ήρθε ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον τμήμα του άλμπουμ. Να δω. Είναι στη δεύτερη πλευρά. Ναι, στη δεύτερη πλευρά. The Body Electric. Λοιπόν, το The Body Electric είναι ένα τραγούδι το οποίο γράφτηκε το 1984, όπως είπαμε, αλλά μιλάει για τα humanoids, τα androids, μια κατάσταση τεχνητή νοημοσύνη στον απόλυτο βαθμό, πρώτης εποχής που η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει για τα καλά
στο δημόσιο διάλογο, στη δημόσια σφαίρα. Είναι ένα Android που δεν το τρέχει, που φοβάται, που θέλει να επαναστατήσει, θέλει να ζήσει, θέλει να αλλάξει τον τρόπο που είναι προγραμματισμένο. Ουσιαστικά είναι ένα προϊόν τεχνητής νοημοσύνης που θέλει να επαναστατήσει. Γιατί αισθάνεται ότι του περιορίζεται η ελευθερία. Και ουσιαστικά γεννάται το ερώτημα, αν μια μηχανή θέλει ελευθερία, αισθάνεται περιορισμένη, τι διαφοροποιεί τη μηχανή από τον άνθρωπο. Αυτό του Ντεκάρτ, το σκέφτομαι άρα υπάρχω, ναι, και μια μηχανή που σκέφτεται και υπάρχει φυσικά. Ωστόσο εδώ έχουμε το οντολογικό ερώτημα, άρα λοιπόν η ανθρώπινη οντολογία δεν πρέπει κάπως να οριστεί πέραν της σκέψης και πέραν της διάθεσης για να κατακτήσει υπέροχα αγαθά όπως η ελευθερία, ας πούμε. Δεν ξέρω. Γενικότερα, τροφή για σκέψη τεράστια το συγκεκριμένο, αλλά ζούμε σε μια εποχή που μας παρέχει την άπειρη τροφή για σκέψη για την τεχνητή νοημοσύνη και την ανθρώπινη οντολογία, οπότε νομίζω ότι δεν χρειαζόμαστε το σχήμα κομμάτι για να τα συζητήσουμε αυτά. Είναι όμως μια ευκαιρία να το κάνουμε. Θα μείνω κάπου αλλού όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Μίλησα για μουσικά κρεσέντο στο intro μου και ο λόγος που το έκανα αυτό είναι επειδή υπάρχει ένα συγκεκριμένο μουσικό κρεσέντο που εξυψώνει ένα στιχουργικό κρεσέντο στο άλμπουμ που είναι σε αυτό το κομμάτι. Το The Body Electric, το οποίο είναι ο στίχος The Mother of All Machines. Είναι κάποια στιγμή που το Android προσεύχεται ή τέλος πάντων κάνει έκκληση, δεν θυμάμαι ακριβώς το στίχο, to The Mother of All Machines. Ο Θεός της μηχανής είναι ο κώδικας. Εντάξει, πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή και τα 80s είχαν αυτή την αιμονή με το φουτουριστικό, με τον ερχομό των μηχανών και το τι σημαίνει αυτό, τι μπορεί να σημαίνει. Αλλά αυτή η αντικατάσταση του Θεού, του ανθρώπινου Θεού, με τον κώδικα, σε μια εποχή όπως η δική μας, έχει πολύ ενδιαφέρον ως τροφή για σκέψη. Λοιπόν, μετά έχουμε όχι μετά, πριν από τη Side 1, έχουμε το Red Sector A, που είναι ένα τραγούδι, βαρύ τραγούδι, γιατί πραγματεύεται τα ζητήματα επιβίωσης σε στρατόπεδο συγκέντρωσης, αν δεν κάνω λάθος. Και εδώ έχουμε ένα τραγούδι το οποίο μιλάει για κάτι αδιανόητα βαθύ, αλλά δεν έχει την οπτική της Hannah Arendt με το κακό δεν είναι το δαιμονικό, είναι κάτι το οποίο γίνεται normal. Συνηθίζουμε μια ρουτίνα θανάτου, όπως τέλος πάντων φτιάχνουμε τον καφέ μας ή βάζουμε το ξυπνητήρι μας. Δεν έχει αυτή την οπτική το τραγούδι, είναι απλά βασισμένο στο αρχαίγωνο ένστικτο της επιβίωσης, το all that we can do is stay alive, είναι ο άνθρωπος, τέλος πάντων το on, έχει στις απαρχές της οντολογίας του την διάθεση να επιβιώσει. Εδώ οι Ρας συναντούν το Hobbes χωρίς να στέκονται απέναντί του, γιατί ο Hobbes, όπως γράψε στο Leviathan, λέει ότι ο άνθρωπος έχει μια αρχαίγονη επιθυμία, ανάγκη και ίσως οντολογική σύσταση που βασίζεται στην επιβίωση, όπως σε κάθε όν. Ωστόσο, στο συγκεκριμένο τραγούδι βλέπεις ότι σε μια ρουτίνα θανάτου, που οι λέξεις όπως φύλακας, guard ή gun κτλ. Είναι παντού, η μεγαλύτερη απειλή είναι το σύστημα, όχι ο κακός. Δεν λένε δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι, όχι κοίτα αυτός έρχεται τώρα, έρχεται ο κακός να με βλάψει. Είναι αυτή η πραγματικότητα, ένα σύστημα, ένα οικοσύστημα το οποίο βασίζεται στο θάνατο. Και σε αυτό το οικοσύστημα δεν χωράει πολύ φιλοσοφία. Δεν χωράει πολύ αναζήτηση νοήματος, γιατί υπάρχει η πολύ απτή και ανθρώπινη αντανακλαστική ανάγκη της επιβίωσης. Έτσι το παρουσιάζουν οι Ρας στο συγκεκριμένο κομμάτι, με πάρα πολύ μαεστρία. Και γενικότερα έχει στίχους I must help my mother stand up straight, δηλαδή πρέπει να βοηθήσω τον άνθρωπό μου, ένας
κόσμος όπου ο άνθρωπος έτσι, γίνεται αριθμός. Το σώμα είναι μια σκιά επί της ουσίας και το μόνο που μετράει είναι η έμπρακτη αλληλεγγύη και η έμπρακτη στήριξη και η, τέλος πάντων, προσπάθεια να στηρίξεις τον εαυτό σου και τους ανθρώπους σου πριν καταρρεύσουν. Μετά έχουμε το Kid Gloves. Kid Gloves νομίζω ότι είναι το δίδυμο αδερφάκι του The Enemy Within στιχουργικά και νοηματικά, διότι περιγράφει τέλος πάντων μια κατάσταση που πώς το άτομο μαθαίνει να προσαρμόζεται σε καταστάσεις κοινωνικές και τέλος πάντων καταστάσεις που δεν τις έχει μέσα του, αλλά προκύπτουν από την αλληλεπίδραση του με ανθρώπους ή με διάφορα institutions. Και δίνουν την ευθύνη στο άτομο, η ΡΑΣ, να κρίνει και να αποφασίζει τι μάσκα πρέπει να φοράει ή τι συμπεριφορές πρέπει να αποδέχεται ή όχι. Και το ίδιο νομίζω, στο ίδιο μοτίβο ακουμπάει και το Red Lenses, διότι σου λέει το Red Lenses ότι τον κόσμο δεν τον βλέπουμε όπως είναι απαραίτητα, τον βλέπουμε όπως είμαστε. Με τους φόβους μας, με τις ιδέες μας και με ό,τι αποφασίζουμε να αποδεχτούμε εμείς ως αλήθεια. Δηλαδή βλέπετε τις θεματικές που αλληλεπιδρούν παντού, έτσι. Πάλι έχουμε το φουκοϊκό, η αποδοχή της αλήθειας. Όχι η αποδοχή της αλήθειας επειδή κάποιος μας την έφερε. Ο Προμηθέας δεν έφερε την αλήθεια. Έφερε το φως το οποίο φωτίζει και επιλέγουμε ή τουλάχιστον επηρεαζόμαστε σχετικά με το τι εν τέλει κρατάμε ως αλήθεια. Αυτό είναι και στο Red Lenses. Και φυσικά το νοητσεϊκό interpretation of phenomena. Δεν υπάρχουν φαινόμενα, υπάρχει η ερμηνεία των φαινομένων. Έχουμε διαμορφωθεί από τις κοινωνίες μας, από τους φόβους μας, από τις ιδέες μας, οπότε οι οποίες συχνά μας επιβάλλονται, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, αλλά αυτά είναι τα δομικά συστατικά τα οποία χτίζουν το φακό που μας κάνει να αποφασίζουμε το τι είναι αλήθεια. Και είναι ευθύνη μας να το κατανοήσουμε αυτό. Οπότε υπάρχει μια, τέλος πάντων, συνοχή φιλοσοφικής φύσεως και σκέψης εδώ. Και έχουμε μετά το κλείσιμο του δίσκου, Between the Wheels. Ο χρόνος, εδώ έχουμε σοπεναουερική κατάσταση, πόλεμη κρίση, καταρρεύσεις και εσύ τι κάνεις τίποτα. Όχι τι κάνεις τίποτα, δεν τολμάς, όχι γιατί είσαι αδρανής. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Υπάρχει ένας κύκλος, τέλος πάντων, ανθρώπινων καταστάσεων, ευχάριστων και δυσάρεστων, το τονίζονται κάπως δυσάρεστες, γιατί υπάρχει ένα έτσι, μελαγχολικό πνεύμα στο ζήτημα του pressure, της πίεσης που δέχονται οι άνθρωποι. Και εσύ προσπαθείς να κρατηθείς και να αξιοποιείς το χρόνο, αλλά ο χρόνος slips between your hands, like water. Δεν σταματά, δεν σε περιμένει ο χρόνος. Ο χρόνος προχωράει και εν τέλει τι σε κινητοποιεί. Έτσι, μια σοπεναουερική οπτική, γιατί ότι ο κόσμος είναι βούληση, είναι κίνηση και ο άνθρωπος παρασύρεται στις δυνάμεις της βούλησης και της κίνησης, χωρίς εν τέλει ούτε να μπορεί να σταματήσει το χρόνο, αλλά κυρίως χωρίς να μπορεί να δαμάσει αυτή την κατάσταση προς όφελός του. Θα έλεγε κανείς ότι κλείνει με ένα πεσημιστικό τρόπο το άλμπουμ. Εγώ δεν θεωρώ ότι κλείνει με πεσημιστικό τρόπο, διότι το άλμπουμ αυτό δεν είναι μια γραμμική πορεία από την αρχή μέχρι το τέλος και κατά συνέπεια το Between the Wheels δεν κλείνει μια ιστορία. Είναι απλά μια έξτρα αντανάκλαση σκέψεων σε ένα σύνολο το οποίο δεν παραιτείται. Σου μιλάει για την κατασκευή της κατάστασης της ύπαρξης, τον κίνδυνο, την διαχείριση της ανασφάλειας, την αποδοχή της πληροφορίας, την πίεση όλων αυτών στο άτομο και παράλληλα σου λέει ότι πρέπει να είσαι υπεύθυνος και ως άτομο, αλλά εγώ θα το πάω και ένα βήμα παραπέρα και ως κοινωνίες, γιατί δεν νοείται άνθρωπο εκτός κοινωνίας, άτομο εκτός κοινωνίας. Σου λέει ότι είσαι και λίγο υπεύθυνος να βρεις αυτό, το grace. Δηλαδή, έχουμε το pressure, εντάξει, αλλά πρέπει να μπορείς να βρεις και το grace σε αυτό. Δηλαδή, δεν μιλάμε για φυγή από την πίεση, μιλάμε για
την ικανότητα του να ζεις μέσα στην πίεση χωρίς να διαλυθείς, χωρίς να σε συνθλίψει. Θεωρούν ότι ο άνθρωπος είναι αρκετά ισχυρός για να το πετύχει αυτό. Αυτό φαίνεται στις λεπτομέρειες, αλλά παιδιά, στις λεπτομέρειες συνήθως βρίσκονται και τα μεγαλύτερα νοήματα. Εντάξει, από φιλοσοφικής άποψης μπορούμε να έχουμε εδώ μια υπαρξιακή, έτσι, ένα υπαρξιακό ερώτημα, το πώς θα απαντήσεις αυτές τις προκλήσεις της πίεσης, ή μια έτσι, πολιτική κριτική στο ότι μπορεί να κατασκευάζει μπαμπούλες που είναι κάτω από το κρεβάτι σου, ο κόκκινος μπαμπούλας που λένε και οι Ράσοι στο πρώτο τραγούδι, στην έτσι, ψυχροπολεμική κατάσταση της 1984, αλλά και να σου λέει επί της ουσίας ότι εντάξει υπεύθυνος για το πόσο αποδέχεσαι ή πόσο επιτρέπεις αυτές τις κατασκευές να σου καθορίζουν τη ζωή. Όχι να κλείσεις τα αυτιά και τα μάτια σαν να μην υπάρχουν. Όχι να κλείσεις τα αυτιά και τα μάτια σαν να μην υπάρχεις εσύ ως μέρος αυτού του κόσμου, αλλά στο κάτω-κάτω της γραφής, αν συνθλίβεσαι από την πίεση, δεν έχεις βρει το grace. Και κατά συνέπεια έχεις ένα λόγο προσπάθειας να βρεις αυτό το grace. Έτσι το εκλαμβάνω εγώ. Ναι. Τέλος πάντων, πίεση δεν εξαφανίζεται, μπορεί να μετατραπεί. Μπορεί να της δοθεί μία μορφή πιο διαχειρίσιμη και κυρίως μπορεί να κρατήσει κανείς τον εαυτό του, την κριτική του σκέψη, την αναλυτική του σκέψη, τις κοινωνικές του έτσι, προεκτάσεις, χωρίς να αλλοιωθεί πλήρως στο έλεος αυτής της έτσι, ανηλαιούς πίεσης που δεχόμαστε. Εντάξει, ειλικρινές άλμπουμ, ειλικρινείς όλοι αυτοί οι προβληματισμοί. Στο κάτω-κάτω της γραφής, το ότι ο φόβος και η εσχατολογία είναι παντού, δεν σημαίνει ότι επιτρέπεται να χαθεί ο έλεγχος. Και αν δεν χαθεί ο έλεγχος, μπορεί το άτομο ακόμα να επιλέξει, να νοιαστεί και όταν όλα είναι υποπίεση να βγάλει έναν εαυτό που σε μια κατάσταση χωρίς την πίεση να μην μπορούσε να βρει και αυτό το grace. Αν μιλάμε για, τέλος πάντων, αυτή τη θετική σύνθεση που ονομάζουν grace ή Ras. Λοιπόν, αυτά. Δεν ξέρω αν συμφωνεί κανείς με την ανάλυση, αν σας αρέσει το συγκεκριμένο άλμπουμ, αν έχετε κάνει κάποιες σκέψεις πάνω στην παραγωγή σκέψεων που βγαίνει μέσα από εδώ. Ένα τελευταίο πράγμα είναι το εξώφυλλο. Λοιπόν, το εξώφυλλο, εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Λοιπόν, θέλω να σταθώ σε 3 πράγματα. Πράγμα νούμερο 1. Το μη ανθρώπινο Android που αγναντεύει τον εύθραυστο ορίζοντα, που σπάει εδώ κάτι, τα πολύ ωραία χρώματα και ο ορίζοντας είναι ουσιαστικά ένας προβληματισμός για το ποια θα είναι αυτή η επόμενη μέρα σε έναν κόσμο που πάβουμε να τον καταλαβαίνουμε σταδιακά και η πίεση αρχίζει να μας διαλύει. Και μέσα στη διάλυση γεννάται και ένα μέλλον το οποίο δεν το καταλαβαίνουμε απόλυτα. Ωστόσο, αυτό που εμένα με συγκλώνησε με αυτό το εξώφυλλο είναι αυτό εδώ το μάτι. Λοιπόν, αυτό το μάτι, το φέρω και πιο κοντά στην κάμερα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται. Αυτό το μάτι, παιδιά, δεν είναι ανθρώπινο μάτι. Ούτε μάτι μηχανής. Είναι πολύ αληθινό. Αλλά δεν είναι ούτε ανθρώπινο, ούτε μάτι μηχανής. Στα δικά μου μάτια είναι ένα μάτι ζώου. Δεν ξέρω τι μπορεί να συμβολίζει αυτό. Δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι σαν να έχει τελειώσει το ανθρώπινο μάτι και η μόνη η παλιά ύπαρξη ζωής, μη τεχνητής ζωής, να είναι οι βασιλιάδες του ζωικού βασιλείου πλέον, που παρατηρούν αυστηρά, έτσι, με επαγρύπνηση, αυτόν τον κόσμο που έρχεται. Ωστόσο, δεν θεωρώ ότι μέσα από τους στίχους οι Ras θα μπορούσαν να σχηματίσουν ένα εξώφυλλο που
προλογίζει το τέλος του ανθρώπινου κόσμου και την έλευση μιας τεχνολογίας που αντικαθιστά τον άνθρωπο. Σε καμία περίπτωση, γιατί αυτό έρχεται σε αντίφαση με όλα αυτά που συζητήσαμε για το θέμα του Grace. Άρα λοιπόν αυτό το μάτι δεν ξέρω τι μπορεί να είναι. Αυτό το μάτι μπορεί εν τέλει να είναι ένα μάτι το οποίο να συμβολίζει, να μην ανήκει απαραίτητα σε κάποιον, αλλά επειδή είναι πραγματικά ζωντανό μάτι, εκπέμπει ζωή αυτό το μάτι, σε αντίθεση με το κλινικό clean cut του Android. Ίσως είναι αυτό, ότι στο τέλος της μέρας, για όποια έλευση των μηχανών και αν μιλάμε, η εποπτεία είναι μια εποπτεία της ζωής. Η ζωή πριτανεύει πάνω από όλα τα κατασκευάσματα και δεν αλλάζει αυτό με τίποτα. Ακόμα και αν φαινομενικά τα πράγματα έχουν έτσι αλλάξει, στο τέλος της μέρας ένα μάτι γεμάτο ζωή θα εποπτεύει τον κόσμο μας. Αυτά για το εξώφυλλο. Ήθελα κυρίως να το δείξω γιατί θεωρώ ότι είναι αριστούργημα. Γενικότερα η αισθητική ονοράση στα εξώφυλλα είναι αδιανόητη, αλλά δεν έχω καταλήξει στο θέμα του εξωφύλλου, οπότε αν κάποιος έχει κάποιες σκέψεις, με τα χαράς θα τις ακούσω και θα τις συζητήσουμε. Γράψτε μου αν σας αρέσει το άλμπουμ. Χρειάζεται να σχολιάσει κάποιος με το ζόρι τα φιλοσοφικά κομμάτια. Αυτά είναι κυρίως τροφή για σκέψη και αν κάποιος θέλει να πιάσουν μια συζήτηση ή να σκεφτεί, ή να ψαχτεί ή τέλος πάντων να αναρωτηθεί. Αλλά είμαι πάρα πολύ χαρούμενο να μιλήσουμε και για τη μουσική αυτή καθ' αυτή. Γράψτε μου τη γνώμη σας για το άλμπουμ, το οποίο μάλιστα πριν 2 μέρες είχε και τα γενέθλιά του. Κυκλοφόρησε 12 Απριλίου του 1984 ο δίσκος. Εντάξει, πάρα πολύ φρέσκο άλμπουμ. Σε καμία περίπτωση δεν είναι ένα άλμπουμ που τα 42 χρόνια το βαραίνουν, κάθε άλλο. Ήρθαν εκεί οι Rush στο προσκήνιο με το Reunion και ανυπομονούμε έτσι για τα επόμενα βήματα και τις ζωντανές εμφανίσεις. Αυτά. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, να περνάτε όμορφα και ναι, θα τα πούμε στα επόμενα. Αφήνω για άλλη μια φορά αυτό το υπέροχο εξώφυλλο. Εδώ. Grace Under Pressure. Έπως. Και θα τα πούμε στα επόμενα. Χαιρετώ.